Το δικό μου τον μπάσταρο τον Λουκένο και το μαλάκα. Αυτά εδώ ρε μαλάκα. Α, στη μέση είναι. Εδώ αυτά εδώ τώρα βλέπεις όλες οι αντλίες είναι τέτοιες. Αν το λυκείς με κότρα, έλλειπη είδα. Καταλαβαίνεις. Οπότε μίλα μάλακα με ένα... Παίρνει όμως εσένα, παίρνει και του λάθος του μηδενής και του Σασμάν ένα. Όλο μαζί. Και παλακρανίδες. Άμα είναι το Σασμάν, άλλος είναι. Καταλαβες. Άλλο παιδί. Πάρε λίγο το μηχανάκι που θα πάρει και ο Λάζαρος. Τι θα κάνεις τώρα? Βγάλω το παιδί μου. Γιατί?